Επομένως, λοιπόν, απομένουν λιγότερο από 24 ώρες για αυτή την πολυαναμενόμενη εκδήλωση. Αισθάνεστε λίγο, έχετε το τρακ όπως πριν από κάποιον μεγάλο αγώνα ή όχι? Ο αγώνας ήταν εύκολος. Εγώ πιστεύω θα είναι πολύ συγκινητική η βραδιά, μια ξέχαστη βραδιά. Μια βραδιά που δεν θα ξεχάσω εγώ ποτέ και ούτε ο κόσμος του Άρη. Περιμένουμε όλοι αύριο με αγωνία να γίνει η γιορτή. Αυτό που λέμε είναι ότι όλοι περιμένουν να δουν, να περνάνε από μπροστά τους τα καλύτερα τους χρόνια. Γιατί για όλους που θα βρεθούν αύριο στο Παλέ, είτε για εσάς που θα είστε κάτω στο παρκέ, είτε για αυτούς που θα είναι στις Κερκίδες, ήταν τα καλύτερα τους χρόνια με πρωταγωνιστές όλους όσους θα είναι εκεί. Συμφωνείτε? Κακά τα ψέματα, ο κόσμος νοσταλγεί για τις ωραίες στιγμές, τις δύσκολη καιρή που μένουμε τώρα και πιστεύω ότι θα θυμηθούν τα παλιά και θα τους έρθει και ένα χαμόγελο στο πρόσωπο. Με όσους έχετε συναντηθεί μέχρι τώρα, τι είναι αυτό που σας λένε? Τα συναισθήματά τους εξωτερικεύουν, τι είναι αυτό ακριβώς που λένε ενώπιση της αυριανής αυτής της ξεχωριστής εκδήλωσης? Κοίτα, είναι και για μένα πάρα πολύ ευχάριστο και συγκινητικό που βλέπω τους παλιούς μου συμπαίκτες, αντίπαλοι, προπονητές και αυτά. Πιστεύω, εντάξει, μου φέρνει πίσω τον χρόνο και μου φέρνει και αναμνήσεις που δεν θα να ξεχάσω. Ο Στόγιαν Βράγκοβιτς νωρίτερα που έκανε το υπερατλαντικό ταξίδι, ήρθε από το Μαϊάμι, τόνισε, δήλωσε ότι ήρθαμε εδώ γιατί σεβόμαστε και εκτιμούμε την τεράστια προσφορά του Νίκου Γκάλι ως ανθρώπου και ως παίκτη. Αυτό είναι εκτός από πολύ καλός παίκτης και συμπαίκτης μου, είναι και φίλος μου πολύ καλός και με όλα τα παιδιά δεν έχουμε τίποτα να χωρίσουμε και τους αγαπάω και εγώ όλους.